Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Ολοκληρώθηκε η προετοιμασία του Άρη Αμπάτου, που αύριο έχει μοναδικό στόχο τη νίκη και μόνο νίκη, γιατί η ομάδα χρειάζεται απαραίτητος βαθμούς, ούτως ώστε να ξεφύγει από τις τελευταίες θέσεις. Προβλήματα για το προπονητή του Κώστα Πετρελή δεν υπάρχουν. Όσοι θα κληθούν να αγωνιστούν το αρχικό σχήμα πρέπει να τα δώσουν όλα, να υπερβάλλουν, ούτως ώστε να επιστρέψουν με θετικό αποτέλεσμα από την Αθλητική Ένωση Εφόσμου Θεσσαλονίκης. Έχουμε τώρα το ντέρμπι του γυναικείου ποδοσφαίρου που για πρώτη φορά θα αναμετρηθούν. Η Βασίλισσα της Θράκης, γεμάτο εμπειρία, έπαιξε η ομάδα αυτή και στην Α' εθνική κατηγορία, με την νεοφώτιστη ομάδα του Ηρακλή Ζυγού. Διαιτής ο κύριος Γρηγορούδης της Θράκης. Έχουμε επίσης Ποντιακός Αλεξανδρούπολος Ροδόπη 87, Χάντρος Ξηδιάς Σταρινίδης διαιτητές Ξάνθης, Αναγέννηση Αλεξανδρούπολης Πάου Κομωτινής Διαλυνάς Κρυσταλλίου Κοτεινούς ΕΠΣ Ξάνθης, και έχουμε κυρίες και κύριοι Καβάλα Γιάννενα Καϊτατζής Δράμας, Δόξα 2016 Καστοριά Μιλοπούλου Καβάλας, παιχνίδι στο πλαίσιο της Α' εθνικής κατηγορίας. Αύριο στις 3 στο ιστορικό γήπεδο, στο σπίτι, όπως το θεωρούν και είναι, ο ΑΟΚΣ θα αναμετρηθεί με την ΑΠΟΚΣ. Επιστρέψαμε όλοι. Όποιον ακούσεις έξω σε πηγαδάκια, επιστρέψαμε όλοι. Πρέπει να σταθούμε κοντά στην ομάδα και να το δείξουμε με την προσέλευσή μας. Γιατί αύριο θα κυριαρχεί σε όλους τους χώρους το έντονο χρώμα που δεν είναι άλλο από το κόκκινο. Ο ΑΟΚΣ γύρισε στο σπίτι του και από αύριο ξεκινάει η νέα εποχή της νέας ομάδας που έχει φτιαχτεί μετά την διάλυση. Όσοι περάσουν, όσοι δεν μπορέσουν να παραβρεθούν αύριο στο παιχνίδι, αλλά όσοι περάσουν αύριο μεθαύριο θα δουν τις αλλαγές. Σύντομα και όλοι οι εξωτερικοί χώροι, όχι μόνο ο χώρος της εισόδου όπου έχει αναρτηθεί και η τεράστια πινακίδα. Η διοίκηση υπόσχεται πολλά. Θα το δείτε. Λίγα συντόμως. Τώρα μένουμε στο αγωνιστικό. Αύριο ο ΑΟΚΣ είναι αποφασισμένος να συνεχίσει το σερί των επιτυχιών για να παραμείνει με απόλυτη ασφάλεια στην πρώτη θέση της βαθμολογίας. Περνάμε τώρα στους διαιτητές. Φίλιππος Δεσσερού και Τιτή Ουδουνίδης. Αθλητικός Όμιλος Ζεστονίδας Ασπίδα Ξάνθης Δρακήρης. ΑΟΚΣ ΑΠΟΚΣ ΥΠΑ Καραλευτέρη. Ερπής Γεννησέας Ηρακλής Ζυγού Παπαδόπουλος Χρήστος. Άρης Πετρούν Αναγέννηση Θαλασσιάς Φεράτογλου. Β1 Απόλλω Πολυσίτου Κωτήλη Κωνσταντινίδη Σάβα. Μίκη Ερθρός Αστέρας Ελέρου Παπαδόπουλος Χρήστος. Αητός Οργώνας ΑΠΟΚΣ Β Καϊτατζής. Άτλας Εθνικός Ουζονίδης. Αθλητική Ένωση Ποντίων Ευμύρου Άρης Πετρινού Β Τσίκας. Β2 Απόλλω Διομηδίας Ηρακλής Ζυγού Β Εμίνογλου. ΑΠΟΚΣ Δεστό Κεραυνός Παλαιού Κατραμίου Καϊτατζής. Νέστος Άη Κυψέλης Δανδανόπουλος. Θεία Λαμαγκάνου Δόξα Σταυρούπολης Φεράτογλου και Ατρόμητος Χρύσας. Αθλητικός Όμιλος Διστονίδας Καραλευτέρη. Κυρίες και κύριοι, η Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Ξάνθης εξέδωσε κάποιες ανακοινώσεις και θα περάσουμε να δούμε τι ακριβώς αναφέρουν, γιατί είναι 3 οι ανακοινώσεις. Η Επιτροπή Κυπέλλου καταρχάς Ξάνθης ανακοίνωσε τους αγώνες της Β' φάσης, οι οποίοι θα διεξαχθούν 30 Νοεμβρίου ημέρα Σάββατο και στις 2 και 4. Για να δούμε όμως ποια είναι τα ζευγάρια. Παύλος Μελάς Κουτσού Ερπής Γεννησέας Ηρακλής Ζυγού Άρης Πετρινού. Αναγέννηση Παλαιάς Χρύσας Ασπίδα Ξάνθης. Η ΕΠ Ξάνθης ενημερώνει τις ημερομηνίες διεξαγωγής των αγώνων Α κατηγορία, Β1 και Β2 Β κατηγορία. Για να δούμε Α κατηγορία. 16 Νοεμβρίου αύριο διεξάγεται η ένατη αγωνιστική. 23
10η αγωνιστική. 7 Δεκεμβρίου η 11η. 14 Δεκεμβρίου η 12η. Στη Β1, 17 Νοεμβρίου την Κυριακή η 1η αγωνιστική. 24 η 10η. 8 Δεκεμβρίου η 11η. 12 Ιανουαρίου 2025 η 12η. Β2 κατηγορία, κυρίες και κύριοι. 17 Νοεμβρίου την Κυριακή η 1η. 24 η 10η αγωνιστική. Τώρα εδώ έχουμε κάποιες αλλαγές. 1η Δεκεμβρίου η 11η, 8 Δεκεμβρίου η 12η, 15 Δεκεμβρίου η 13η και 12 Ιανουαρίου 2025 θα διεξαχθεί η 14η αγωνιστική. Επίσης η Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Ξάνθης με τρίτη ανακοίνωση ενημερώνει ότι οι αναβληθέντες αγώνες που δεν είχαν διεξαχθεί για διαφόρους λόγους προγραμματίστηκαν οι ημερομηνίες. Αετός Οργώνας, Αθλητική Ένωση Ποντίων Ευμύρου στις 1η Δωδεκάτου 11 το πρωί. Αθλητικός Όμιλος Μίκη, Αθλητική Ένωση Ποντίων Ευμύρου 15 Δωδεκάτου 11 το πρωί. Αθλητική Ένωση Ποντίων Κωτήλη 22 Δωδεκάτου 11 το πρωί. Βλέπετε ότι η μοναδική ομάδα που έχει 3 αγώνες αναβληθέντες είναι η Αθλητική Ένωση Ποντίων Ευμύρου. Δηλαδή αν και τα 3 αυτά είναι νικηφόρα, αντιλαμβάνεσαι που θα ανέβει βαθμολογικά η νεοφώτιστη ή μάλλον η ομάδα η οποία ξαναειδρύθηκε, η Αθλητική Ένωση Ποντίων Ευμύρου. Ατρόμητος Χρύσσας, Αναγέννης Παλαιάς Χρύσσας 22 Δωδεκάτου στις 3 το μεσημέρι και Θίελα Μαγκάνου Απόκριτος 22 Δωδεκάτου στις 3 το μεσημέρι.